Πολλά καθαρό, να. Πατάλη, το τράκερ δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Όχι. Δουλεύει ο τράκερ. Δεν δουλεύει, είπα σου. Αυτό τώρα το πάει πάνω κάτω. Μου Παναγία μου γαμώ την Τι θέλεις να του κάνω τώρα ο τράκερ, ρε μαλάκα. Έχεις τον ρε μαλάκα, σηκώς του πάνω ρε μαλάκα. Μα και μπορεί να πετάσουμε ρε κουμπάρε, έγινε. Πάνω τώρα πάει online ρε. Κοίταξε, είναι offline για μένα. Είναι online. Πάνω από κάτω έχει ένα κουμπί που γράφει home. Κάτω, κάτω, κάτω. Ελώνη, έχει ένα... Δεν σε. Όλα σαν να γυρίζει. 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 Ελώνη, έχει ένα σκάτο που κάτω από το κύκλο κάτι που είναι το δρόμιο και το πράγμα. Α? Για είσαι πιλότος και θέλει να χωρεί. Έχεις το τάλι και το χωρινό, να πεις από το θέλει πίσω. Πέστε μου, μπορεί να πετάσω. Ένα λεπτό περίμενε, πρέπει να σου κουμπινώ. Άιστο, ποιο μας. Ένα λεπτό, έλα. Σιγά ρε. Σιγά ρε πατήσεις που Έγινε μάλλον μου. Σιγά. Άρα ρε μαλάκα, ευχαριστώ. Πέστε μου, να πετάσω ρε μαλάκα. Είναι λάθος μου ρε μαλάκα. Εγώ αυτής. Πού πάει τώρα. Δείχνω το γυρίζει πάνω. Εσύ μπορείς να Ναι, θωρώ το γυρίζει, ναι. Και δεξιά και αριστερά και πάνω και κάτω. ξέρεις που είμαστε τώρα. Ναι, ξέρω που θέλω.